Ο τέταρτος διαγωνιζόμενος. Nudge Unit Greece από τον Χρόνη Λάλα. Η όλη ιδέα του Nudge Unit Greece έχει τις ρίζες της 2 χρόνια πίσω, όταν αφού τελείωσα την πανεπιστημιακή μου εκπαίδευση αλλά και τις στρατιωτικές μου υποχρεώσεις, ήθελα να ειδικευτώ σε ένα κομμάτι των οικονομικών σαν οικονομολόγος που έχω τελειώσει. Το Nudge Unit Greece είναι η πρώτη ενδυνάμει κοινωνική επιχείρηση στην Ελλάδα που εξειδικεύεται στα συμπεριφορικά οικονομικά. Θα ρωτάτε τι είναι τα συμπεριφορικά οικονομικά. Εν συντομία, τα συμπεριφορικά οικονομικά είναι μια διακλαδική επιστήμη που συνδυάζει την οικονομική επιστήμη με όρους και πειράματα της ψυχολογίας και έχει ως στόχο να βελτιώσει τη λήψη αποφάσεων των ανθρώπων. Ο τελικός σκοπός μας είναι να οθήσουμε τη συμπεριφορά των Έλληνων πολιτών προς ένα κοινωνικό καλό. Ο τρόπος που θα το κάνουμε είναι συνεργασίες. Νομίζω είναι η λέξη κλειδί. Ήδη συνεργαζόμαστε με κάποιους καθηγητές και κάποιους επαγγελματίες Έλληνες στα συμπεριφορικά οικονομικά που βρίσκονται στο εξωτερικό. Και σκοπό έχουμε να κάνουμε αυτές τις συνεργασίες, να βρούμε τα προβλήματα, να δούμε ποιες είναι οι παρούσες συμπεριφορές τις οποίες παρουσιάζουν οι άνθρωποι και δημιουργούν το πρόβλημα και πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τον ανάλογο nudge, δηλαδή αυτή την εναλλακτική λύση, για να λύσουμε ή να περιορίσουμε τα προβλήματα αυτά τα κοινωνικά που δημιουργούνται. Κύριε Γιώργο. Χρόνη, μάλλον θα είμαι ο κακός της παρέας εδώ. Μ' αρέσει, φαίνεται, και αυτός ο ρόλος. Δεν με έπεισε ότι αυτό πραγματικά μπορεί να λύσει προβλήματα. Έτσι, γιατί είναι κάτι το καινούριο το οποίο μπορεί να λύσει προβλήματα και διαφέρει από κάτι άλλο. Και το δεύτερο, τώρα βέβαια δεν είναι σωστό αυτό που κάνω, δεν βλέπω το κοινωνικό. Το κοινωνικό κομμάτι του nudge, αυτό όπως είπα στη συνεργασία με δήμους, είναι να λυθούν κοινωνικά προβλήματα τα οποία υπάρχουν μέσα στους δήμους που μπορεί να έχουν να κάνουν με περιβαλλοντικά, μπορεί να είναι θέματα ενέργειας, δηλαδή το πόσο ηλεκτρισμό καταναλώνουν οι άνθρωποι, οπότε έχει να κάνει και με το περιβάλλον ταυτόχρονα. Όσον αφορά το κομμάτι που είπατε ότι δεν πιστήκατε, γι' αυτό το λόγο θέλουμε να δημιουργήσουμε το πρώτο nudge φέτος το καλοκαίρι, για να δείξουμε τη δύναμη των συμπεριφορικών οικονομικών και του nudge και πώς αυτές οι οθήσεις που δίνουν με βάση στη συμπεριφορά του ανθρώπου, κατά βάση δηλαδή δίνουν στον ανθρώπινο παράγοντα, μπορούν να μεταβάλουν και να αλλάξουν συμπεριφορές προς το καλό.